Οκ, παιδιά, καθίστε αναπαυτικά γιατί αυτό που ζούμε είναι πιο μπερδεμένο και από Instagram story πρώην που θέλει να κάτσει λίγο σε άλλον να σκεφτεί. Λοιπόν, έχουμε τον Καρπούζη και τον Πάνο David. Ο ένας κάνει βίντεο για τον άλλον και ο άλλος του απαντάει: ρε φίλε, έχεις δίκιο, respect, μακάρι να το είχα δει νωρίτερα, θα με είχε σώσει. Απάντησε ο Πάνος David στον Καρπούζη. Και ξαφνικά αλλάζει γνώμη ο Πάνος David και τον πείραξε κάτι πολύ βαθύ, κάτι πολύ σοβαρό που είπε ο Καρπούζης στο επόμενο βίντεο. Τον είπε κακό. Δηλαδή, ο Χριστός και η Παναγία. Εγώ αυτά δεν θα τα ανεχόμουν να με πει κάποιος κακό. Έτσι, είναι βαριά κατηγορία πρώτα απ' όλα αυτό. Αλλά τέλος πάντων, αντί να πει «οκ, ας το συζητήσουμε μωρέ», κάθεται και μαζεύει μαλάκα 38 κλιπάκια, αν έχεις το Θεό σου, έτσι, 38 κλιπάκια για να γράψει αναφορά στο YouTube με timestamp, link, emoji που στο YouTube, μαλάκες. Στέλνεις ένα επίσημο mail στο YouTube για να ρίξεις ένα βίντεο και βάζεις emoji. Πάρα πολύ επαγγελματικό θα πω εγώ αυτό. Χωρίς να σκέφτεσαι τον καημένο, τον υπάλληλο που θα το διαβάσει και θα πρέπει να το δει όλο αυτό, να κάτσει να δει 38 κλιπάκια και να βάζει και το χρόνο να τα ψάχνει. Αλλά να σου πω κάτι πάνω. Νομίζω το YouTube σου απάντησε όσο πιο κατάλληλα γινόταν. Η καλύτερη απάντηση που έχει δώσει το YouTube είναι σαν να έγινε Ελληνίδα μάνα το YouTube εδώ πέρα. Και του λέει σε φάση, μη δίνει σημασία παιδάκι μου μωρέ, δεν το βλέπεις πως είναι το παιδί, δεν το βλέπεις πως είναι ο Καρπούζης, παλιοχαρακτήρας αλήτης, δεν το βλέπεις. Τι κάθεσαι και ασχολείσαι μωρέ, σαν να ακούς τη μάνα σου στο δημοτικό να σου λέει μη τσακώνεσαι παιδί μου, άστονα, δεν το βλέπεις, αλητήριος είναι, φυλακόβιος θα γίνει όταν μεγαλώσει, άστα να πάει στο διάλο. Και εκεί αντί να πεις πάμε παρακάτω, πάμε παρακάτω, δεν γαμιέται, άστο, πάμε παρακάτω ρε παιδί, ό,τι έγινε έγινε, ή να βγάλεις ένα βίντεο με επιχειρήματα και να του την πεις. Όχι, εκεί κάνεις ακόμα το καλύτερο, βγάζεις και ένα story που μιλάς για την ελευθερία του λόγου στην Ελλάδα την ώρα που προσπαθείς να ρίξεις ένα βίντεο επειδή σε είπε ο άλλος κακό. Ξέρεις τι είναι η ελευθερία λόγου, φίλε? Ξέρεις τι είναι η ελευθερία λόγου? Αν δεν αντέχεις την κριτική όταν είσαι δημόσιο πρόσωπο, δεν γίνεσαι δημόσιο πρόσωπο. Δεν ανοίγεις κανάλι στο YouTube, δεν ανοίγεις κανάλι προφίλ στο TikTok, στο Instagram, στο Twitch, πουθενά. Αν δεν θες να σε σχολιάζουν, από τη στιγμή όμως που βγαίνεις και σχολιάζεις εσύ κάποιους άλλους, θα πρέπει να δέχεσαι και την κριτική από τους άλλους. Είτε είναι καλό είτε είναι κακό. Δεν γίνεται σε όλους να αρέσουμε. Ακόμα και κακή κριτική μπορεί να σε κάνει καλύτερο. Απλά να μιλάς για την ελευθερία του λόγου και να προσπαθείς να ρίξεις ένα βίντεο για κάποιον που λέει αυτά που πιστεύει, μου θυμίζει κάτι αριστερούς που είχα στη δουλειά μου με δεξιά τσέπη, αν το πιάνεις το νόημα. Ωστόσο εντάξει, το προσπάθησες. Αν το ξαναπροσπαθήσεις όμως να ρίξεις ένα βίντεο, βάλε και ένα soundtrack όπως από την άπερα. Να δεις έτσι το content, μπορεί ο υπάλληλος να συγκινηθεί, να είναι ευαίσθητος ρε παιδί μου και να πει εντάξει, πάει στο διαλάστο, θα το ρίξω. Δεν γαμιέται. Τι έγινε? Μετά κάθεσαι και κλαις ότι σε κάνανε λόγω του βίντεο 5.000 άτομα unfollow. Μάλλον δεν ήταν πρόβλημα το βίντεο για να σε κάνουν 5.000 άτομα unfollow. Μάλλον το πρόβλημα είσαι εσύ ή τα βίντεό σου που βγάζεις πλέον. Γιατί μπορεί και να μην τους είχες ποτέ αυτούς τους 5.000 follower. Γιατί αν κάποιος σε κάνει follow γιατί σε γουστάρει, ό,τι και αν κάνεις, είτε καλό είτε κακό, δεν γίνεται όλοι να βγάλουν πάντα καλό content και δεν μπορεί σε όλους να αρέσει το content πάντα. Κάποιοι βγάζουν ένα βίντεο πολύ καλό και αρέσει σε όλους, βγάζουν και ένα βίντεο που αρέσει σε 5 και δεν αρέσει σε 10.000. Άρα
Αυτό μάλλον ήταν ότι εσύ κάτι κάνεις λάθος και θα πρέπει να διορθώσεις για να ξανακερδίσεις αυτούς τους 5.000 πίσω και τους 10 και τους 15.000. Άρα κάτσε και δούλεψε πιο σκληρά σε αυτό που κάνεις. Μην βρίσκεις δικαιολογίες ότι αυτός με είπε κακό και επειδή κάποιος με είπε κακό έχασα 5.000 follow. Αλλά ούτε στο δημοτικό, παιδάκια, πρώτης δημοτικού δεν τζακώνονται έτσι. Εντάξει, και ο Καρπούζης η αλήθεια είναι ότι ξεκινάει ένα βίντεο με δράμα και μετά πατάει και κάνει βίντεο δράμα πάνω στο άλλο δράμα. It's fine. Αυτό είναι το ελληνικό YouTube, έτσι κι αλλιώς. Λοιπόν, εδώ πέρα δεν χεϊτάρουμε κανέναν, προφανώς, έτσι. Δεν χεϊτάρουμε κανέναν, απλά ξεγυμνώνουμε την αλήθεια έτσι όπως πρέπει να ακούγεται. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, subscribe, έρχονται σχεδόν καθημερινά βίντεο και μου στέλνετε από κάτω στα comment ποιον θέλετε να δικάσουμε την επόμενη φορά. Φιλάκια σε όλους.